Αυτός είναι ο Τρίφων Πλατανιάς. Είναι ο πρωταγωνιστής της ταινίας και είναι πρώτος του χωριού. Στην κυκλοθυμία, όπως μόλις είδαμε, στο πάλεμα και στη μονομαχία. Και στο πάλεμα και στη μονομαχία πρώτος θα. Δεν τον πιστεύετε? Θα το αποδείξει ευθύς αμέσως. Αρχίζει το πάλεμα! Μπράβο! Και πώς να μην ζητοκραυγάζουν μετά από μια τέτοια σκληροτράχηλη ατάκα. Μια ατάκα που θα μπορούσε να σηματοδοτεί τις πιο επικές μάχες ever. Αρχίζει το πάλεμα! Μπράβο! Αρχίζει το πάλεμα! Μπράβο! Τι κάνεις εκεί, φιλόσπυρανόπυρη! Αρχίζει το πάλεμα! Μπράβο! Για να αποδείξει λοιπόν την πρωτιά του, ο Τρίφων Πλατανιάς προκαλεί το γιο του Κυριάκο στην πιο ερωτική και παράξενη μονομαχία που έχετε δει ποτέ σας. Κυριάκο, παλέψουμε οι δυο. Άσε με. Όχι, όχι. Αν με ξαναδείς τη Φρόσο θα σε αφήσω να με πάρεις. Στην ταινία συμμετέχει ακόμα η Elle Fanning, η Diane Lane και η Helen Mirren, η οποία άσχετο είναι 70 χρονών και με μαγιό δείχνει έτσι. Μια φωτογραφία που έχει γίνει διάσημη online, καθώς το ίντερνετ αγαπά το ωραίο, τις αστείες γάτες και φυσικά τον σεξισμό. Περίμενε. Τώρα όμως αναπαράγεις το σεξισμό γιατί έδειξες και εσύ τη συγκεκριμένη φωτογραφία χωρίς κανένα λόγο. Όχι, ήταν απλώς ένα μέρος της παρουσίασής μου, δεν τελείωσα. Τη σκηνοθεσία αναλαμβάνει ο Jay Roach, ο οποίος με μαγιό δείχνει έτσι. Και πάμε τώρα στην επόμενη ταινία, η οποία με μαγιό δείχνει έτσι. Τον επισκέπτεται η Λόις και εκείνος της κάνει μια πρόταση στην οποία καμία γυναίκα δεν θα μπορούσε να αντισταθεί. Να βγούνε μια βόλτα στο μπαλκόνι για λίγο φρέσκο αέρα μεγαλούπολης. Fresh air? Fresh air. Fresh air, sure. Clark? Clark? Clark, things aren't that bad! Clark, stop! Και εδώ ο Σούπερμαν τρελάθηκε. Έδωσε άλλη διάσταση στη φράση, το ρίξε τον κομμενάκι. Α, όχι, εντάξει, απλά της έκανε κασκαρίκα, το ζαβολιάρι. Α, όχι, γράψτε λάθος. Όντως τρελάθηκε. Απλά ήθελε να την πετάξει κάπου που δεν θα έβρισκε κανείς το πτώμα της. Κοιτάξτε βλέμμα serial killer. Ο τύπος βυθίζεται όλο ένα και περισσότερο στην παράνοια. Τελικά την ξαναπιάνει, συνεχίζοντας αυτό το σαδιστικό παιχνίδι θανάτου και συνεχίζουν να πετάνε ανέμελα. Τώρα, δεδομένου ότι η Λόις δεν πετάει και βάσει των νόμων της φυσικής, θα έπρεπε να πετάνε κάπως έτσι. Αφού λοιπόν πήραν φρέσκο αέρα για να τους κρατήσει περίπου ένα χρόνο, επιστρέφουν στο μπαλκόνι όπου εξελίσσεται η εξής σκηνή. Not as much as being with you. I need to be with you too. You make me laugh. Ναι, ειδικά εκεί που σε πέταξα στο κενό και ούρλιαζες έντρομη. Ξεκαρδιστικό. Ωραίες φάσεις. Αγαπώ την Ελλάδα. Άλλωστε βλέπετε ότι μιλάω πολύ καλά τη γλώσσα αυτού του τόπου. Σαν Έλληνας, θα έλεγε κανείς. Και αν σας φαίνεται περίεργη η επιλογή ενός Έλληνα ηθοποιού να υποδηθεί έναν Γερμανό υπολοχαγό, περιμένετε. Ο ηθοποιός που υποδίδει τον Τρίφωνα Πλατανιά ονομάζεται Φερνάντο Σάντζο, είναι Ισπανός και δεν μιλάει γκρι ελληνικά. Σε όλη την ταινία είναι ντουμπλαρισμένος. Ευτυχώς με μεγάλη επιτυχία και κανείς δεν το καταλαβαίνει. Ο Τρίφων Πλατανιάς όμως αψηφά τις διαταγές του Κνούτ. Δεν δουλεύω! Μου έτυχαν μερικοί ακόμα σαν και σένα στην Πολωνία. Στο τέλος υποτάχτηκαν. Εδώ δεν είναι Πολωνία! Εδώ είναι Ελλάδα! Τι θες να πεις? Πού μπερδεύτηκες? Γεωγραφικά μιλώντας ήταν ξεκάθαρος. Δεν παίρνει άλλη εξήγηση. Και έτσι έγινε ο He-Man, ο πιο δυνατός άνθρωπος στο σύμπαν, σύμφωνα πάντα με τον ίδιο. And I became He-Man, the most powerful man in the universe. Παρένθεση, δεν είχε ιδέα ότι θα γίνει He-Man αν πει τη συγκεκριμένη φράση. Απλά, στον ελεύθερο του χρόνο, σήκωνε σπαθιά στον αέρα και φώναζε με τη δύναμη του Grayskull. Πρέπει επίσης να πούμε ότι κανείς δεν γνωρίζει ότι ο He-Man και ο πρίγκιπας Άνταμ είναι το ίδιο άτομο. Και αυτό χάρη στην εξαιρετική μεταμφίεση του Άνταμ, ο οποίος φορά απλώς ένα μπικίνι με σήμα φαρμακείου και κάνει σολάριουμ. Προσέξατε πώς κλείνει η εισαγωγή? Ναι, με μπουνιά. Τον καλύτερο δυνατό τρόπο για να ξεκινήσει κανείς ένα επεισόδιο. Μάλιστα, λίγοι γνωρίζουν πως και εμείς σε αυτήν εδώ την εκπομπή, όταν ξεκινούσαμε, αναζητήσαμε μια εξίσου δυναμική εισαγωγή.
Γεια σας, είμαι ο Διονύσης, stand-up κωμικός που ήθελα να κάνω εκπομπή για σινεμά. Αυτός είναι ο Θωμάς, ο ανέκφραστος φίλος μου. Φανταστικά χρηματικά ποσά μαζεύτηκαν τη μέρα που σήκωσα αυτό το μαγικό μπουκάλι κόλλα και είπα Product Placement! Και έτσι έγινε ο Διονύσης, ο παρουσιαστής του Συνέλθετε! Καλά, τι κάνεις αγόρι μου, πλάκα σπάς. Ξέρεις πόσο έχει μια κάμερα? Μα είμαι ο Διονύσης, ο παρουσιαστής του Συνέλθετε. Θα γίνω σκύλα και θα σου βγάλω τα μάτια, ρε Σιάσπα. Τι κάνεις εκεί ρε Wolverine των φτωχών? Ρε παιδιά, ρε, δεν είναι αστεία αυτά, θα βγάλετε κανένα μάτι. Ρε μην πατάτε πάνω στο διάστημα, θα κάνει λακκούβα. Είναι ευαίσθητα πράγματα οι γαλαξίες, θέλουν προσοχή. Και αφού τους μάλωσα, θέλω σε αυτό το σημείο να παρατηρήσετε κάτι. Με τι ανδρεία και απαράμιλη τεχνική ρίχνεται ο Σούπερμαν στη μάχη. Παιδιά δεν ξέρω, δεν θέλω να λέω και μεγάλες κουβέντες, αλλά με τέτοιες λαβές ο Σούπερμαν παίζει να νικάει μέχρι και τον Τρίφον Πλατανιά. Αρχίζει το πάλεμα! Μπράβο! Στη συνέχεια ο κακός βγάζει το άγαλμα της ελευθερίας από τη θέση του, αλλά μετά έρχεται ο Σούπερμαν και το βάζει στη θέση του. Γενικά η ταινία συνοψίζεται ως εξής. Επί 1,5 ώρα ο Σούπερμαν και ο πυρηνικός άνθρωπος μεταφέρουν πράγματα. Έλα, όπως είσαι, σε παίρνει, μη το φοβάσαι, λίγο δεξιά, έλα, εκεί είσαι, δέσε. Είναι κουρασμένοι. Το άλλο ζευγάρι της ταινίας όμως, ο Κυριάκος και η Φρόσο, μοιράζονται μια ρομαντική στιγμή, καθώς εκείνος της εξομολογείται ότι μετά τον πόλεμο ονειρευόταν να πάει στα καράβια. Θα του το έλεγα μόλις έπαιρνα το απολυτήριο. Πατέρα, θέλω να πάω στα καράβια. Πέρα στα πέλαγα, στους ωκεανούς. Έχεις ακούσει για τους ωκεανούς, Φρόσο? Όχι, ποτέ. Τι, είσαι 35 χρονών, πώς γίνεται να μην έχεις ακούσει για τους ωκεανούς? Πώς έφτασες μέχρι εδώ χωρίς αυτή τη γνώση? Και τώρα πώς θα συνεχίσει ο άλλος την ιστορία? Είναι μεγάλη παρένθεση οι ωκεανοί. Μ' αρέσει η θάλασσα. Μ' αρέσει η θάλασσα, μ' αρέσει. Οκ, ρέμισε λίγο. Καλή η θάλασσα, δεν λέω, αλλά εσένα φαίνεται να σου αρέσει περισσότερο και από τον πατέρα σου. Κάτι άλλο που αγαπάμε στις ταινίες Disney. Οι κακοί. Οι κακοί πάντα στην αρχή της ταινίας κρατούν καλά κρυμμένες τις προθέσεις τους. Κρύβονται τόσο καλά που αν υπήρχαν όντως, τα χιπστεράδικα free press θα έβγαζαν άρθρο με τους 7+1 καλύτερα κρυμμένους κακούς της Αθήνας. Οι πρωταγωνιστές τους εμπιστεύονται απόλυτα και όταν στο τέλος αποκαλύπτεται η προδοσία, όλοι σοκάρονται. Όπως ο Σουλτάνος από τον Αλαντίν όταν ενημερώνεται για τα σχέδια του Τζαφάρ. Ναι, γιατί πού να το φανταστείς ότι έχει κακούς σκοπούς ο Τζαφάρ όταν δείχνει έτσι. Δείτε τον. Έχει τσιγκελωτό μουσι, κρατά ραβδί σε σχήμα κόμπρας και είναι ο μοναδικός χαρακτήρας στην ταινία που φοράει μαύρα. Ο μόνος τρόπος για να γίνει πιο τρομακτικός θα ήταν να γουρλώσει τα μάτια και να αρχίζει να φωνάζει το Σουλτάνο «Κύριε Νεκτάριε». Σε κάθε αποκάλυψη κακού, οι ήρωες δείχνουν τόσο σοκαρισμένοι που σου θυμίζουν εκείνη τη γειτόνισσα στο βραδινό δελτίο ειδήσεων. Δεν ξέρω, αγόρι μου. Ο Τζαφάρ ήταν πολύ καλό παιδί. Ήσυχο, ευγενικό, ποτέ δεν έδινε δικαιώματα στη γειτονιά. Προχθές με βοήθησε πάλι να περάσω τη διάβαση. Μου έδωσε να στηρίζομαι και στο ραβδί του με την κόμπρα. Και δεν είναι μόνο ο Τζαφάρ που κάνει μπαμ ότι είναι κακός. Το ίδιο συμβαίνει και με τους υπόλοιπους κακούς της Disney, όπως ο Άδης, η Maleficent και φυσικά η Ούρσουλα, που φαίνεται από χιλιόμετρα ότι είναι κακιά και γενικά φαίνεται από χιλιόμετρα. Κάποιοι κακοί δεν βγάζει καν νόημα να δείχνουν όπως δείχνουν. Προκειμένου να φαίνονται κακοί, οι σχεδιαστές πήραν κάποιες πολύ παράλογες αποφάσεις. Παράδειγμα, Cruella de Vil. Δείτε μαλλιά. Και δεν λέω, η ιστορία έχει διδάξει ότι οι διχρωμίες φοριούνται εξαιρετικά, αν είσαι η Ούρσουλα, η μητριά της Ταχτοπούτας ή ο Γιώργος Αυτιάς. Αλλά αυτό παραπάει. Έχουμε να δούμε τόσο αυστηρό διαχωρισμό μεταξύ άσπρου και μαύρου από την Αμερική των 60s. Θα μου πείτε, υπερβάλλω. Πάμε στο Lion King. Αυτός είναι ο Μουφάσα, πατέρας του Σύμπα στην ταινία. Ναι, προφανώς και πεθαίνει. Και αυτός είναι ο αδερφός του Οσκάρ. Μπορείτε μήπως να μαντέψετε ποιος από τους δύο είναι ο κακός? Ναι, κανονικά δεν θα έπρεπε να μπορείτε. Είναι αδέρφια υποτίθεται. Δείτε, αυτός είναι ο αδερφός μου. Ναι, έτσι συμβαίνει συνήθως. Τα αδέρφια μοιάζουν. Και πείτε μου, σας φαίνεται κακός? Όχι. Κι όμως είναι απέσιος άνθρωπος. Να φανταστείτε, αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, μου κλέβει το πορτοφόλι. Εντάξει, πάρ' το τώρα. Αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι δεν θα έπρεπε να μπορείς να κρίνεις το χαρακτήρα του άλλου από την εξωτερική του εμφάνιση. Προφανώς και το άδειασα, ήξερα ότι θα έρθεις. Στάπα.
Πυρηνικέ άνθρωπε, γιατί κάνεις τόσο σαματά? Γιατί δεν μπορείς να είσαι ειρηνικός άνθρωπος? Καλά, μια κουβέντα είπαμε. Γενικά θα έλεγε κανείς ότι αυτή είναι και η αγαπημένη του ατάκα. Τη χρησιμοποιεί συχνά. Μάλιστα, καταφέραμε να εξασφαλίσουμε μαζί του και μια αποκλειστική συνέντευξη που θα συζητηθεί. Πού είναι? Μου είπε είναι στον δρόμο. Α, καλώς το να. Λοιπόν, πυρηνικοί άνθρωπε, θέλω να μου μιλήσεις καταρχάς για τα παιδικά σου χρόνια. Ναι, είναι δύσκολα. Και να σου πω, σχέδια για το μέλλον. Έλα ρε, καλή επιτυχία εύχομαι. Και τώρα για κλείσιμο θα ήθελα αν μπορείς να μου πεις πώς κάνουν τα λιοντάρια. Destroy Superman now. Ρε φίλε, όχι, δεν κάνουν έτσι τα λιοντάρια. Για τίποτα δεν κάνεις. Τέλος πάντων, σε ευχαριστούμε που ήρθες, καλή συνέχεια. Ότι ο Κνούτ θα δεχτεί την απόρριψη με ψυχραιμία και αξιοπρέπεια. Και εγώ νομίζω, Κνούτ, ότι φταίνε τα πιατάκια. Και σε αυτό το σημείο, όσο οι Γερμανοί μιλάνε χωρίς υπότιτλους, είναι μια καλή ευκαιρία να σας παρουσιάσω τον άλλο μεγάλο πρωταγωνιστή της ταινίας. Την τρίχα κάτω αριστερά. Κάποια στιγμή στα μισά της ταινίας κόλλησε πάνω στο φακό και έμεινε εκεί μέχρι το τέλος. Αυτή η ταινία ήταν το κινηματογραφικό της ντεμπούτο. Και ενώ η τρίχα συνέχισε με κάποια πολύ υποσχόμενα διαφημιστικά για σαμπουάν, η καριέρα της έληξε άδοξα όταν η ίδια κατρακύλησε στον αλκοολισμό και την ψαλίδα. Σήμερα ανηγγέλθη κατάληψης μιας μεγάλης ρωσικής πόλεως. Συνελήφθησαν 3.000 εχμάλωτοι. Ο Φίρερ εξέφρασε την ικανοποίησή του. Και εμείς γιορτάζουμε το γεγονός. Η Disney αγόρασε την Marvel και η μεγάλη ταινία της Marvel για αυτό το καλοκαίρι δεν είναι άλλη από το Civil War, όπου ο Iron Man και ο Captain America συγκρούονται. Αφορμή δείχνει να είναι ένα νέο νομοσχέδιο που θέλει να περάσει η κυβέρνηση, ώστε να γίνονται πλέον υποχρεωτικές απογραφές υπερηρώων και να υπόκεινται όλοι σε κυβερνητικό έλεγχο. Οι δύο βασικοί ήρωες έχουν εκ διαμέτρου αντίθετες απόψεις πάνω στο ζήτημα, πράγμα που διχάζει ολόκληρη την υπερηρωική κοινότητα, η οποία μάλλον δεν έχει δική της βούληση, μιας και οι λοιποί υπερήρωες απλώς ακολουθούν. Γιατί από ό,τι φαίνεται έχουν μπερδέψει την πολιτική με το Twitter. Καν παίρνει το κορίτσι και την πάει να πάρουν λίγο αέρα στο διάστημα, όπου δεν έχει αέρα. Αλλά ευτυχώς ο Σούπερμαν βγαίνει από το λάκκο του, φεύγει από το φεγγάρι και πάει στο φεγγάρι. Και τι κάνει? Το φεγγάρι κάνει βόλετα, στις αγάπης μου την πόρετα. Τι κάνει Σούπερμαν, αγόρι μου? Δεν είναι τραπεζάκι το φεγγάρι να το μεταφέρεις γιατί ήρθανε μουσαφιρέοι. Πού το πας? Σκέψου λίγο, παλήριες, αντιστροφή μαγνητικών πόλων, πεθαίνει κόσμος όσο μιλάμε, φαμελιές ξεκληρίζονται. Και απ' την άλλη έχουμε την κοπελιά. Την ερωτεύτηκε ο τύπος, την πήρε, την πήγε στο διάστημα, χωρίς στολή. Θα έπρεπε να είναι νεκρή με 10 τρόπους και να το πούμε και αυτό. Πού στο διάολο την πάει? Και η κοπελιά όμως ατάραχη. Την παλεύει. Μοναδικό της άγχος, μην πέσει. Γυρίζει να δει, η γη είναι τόση. Άντε και δεν πέφτεις από τον μπράτσο του. Τι θα κάνεις εκεί που είσαι? Θα πάρεις το 0,40 για Πειραιά? Και γιατί αγχώνεσαι ότι θα πέσεις? Πάτα στο διάστημα όπως όλοι, αφού δεν έχετε κανένα σεβασμό προς το διάστημα. Πατάτε όπου βρείτε, πυρηνικά στον ήλιο, σέρνετε φεγγάρια. Πάτα κι εσύ αν είναι να το κλείσουμε το μαγαζάκι. Τέλος πάντων, λίγο μετά περνάει ο Σούπερμαν, μαζεύει την κοπελιά, πιάνει και τον πυρηνικό άνθρωπο και τον πετά σε ένα πυρηνικό αντιδραστήρα. Είτε τον σκότωσε, είτε τον έκανε 400 φορές πιο δυνατό. Δεν θα μάθουμε ποτέ γιατί η ταινία τελείωσε. Πρώτα όμως... These were the best days of my flirting.